Hey! Σήμερα παίζουμε FIFA, είμαστε εδώ με τον πολύ γνωστό Μιχάλη, γνωστό και ο Σένικ. Θα έχω το Instagram του description να του κάνετε όλες follow. Όλες, κάτω εδώ. Μόνο κοπέλες όμως. Είναι κάπου εδώ. Ναι, μόνο κοπέλες. Και σήμερα θα παίξουμε ΠΑΟΚ Ολυμπιακός, γιατί είναι Ολυμπιακός αυτός και εγώ είμαι ΠΑΟΚ. Και αυτή είναι η φάση του concept σήμερα. Δέχομαι και κοπέλες από ΠΑΟΚ. Ναι, ήρθε απλά στο βίντεο για να γαμίσει βασικά. Θα ήθελε να κάνει κάποια αλλαγή, μήπως. Θα ήθελε να πραγματοποιήσει κάποια αλλαγή. Να βάλω πρίγιο πιτσαντιά Κλάους. Είσαι έτοιμος! Μάλιστα, καπετάνιε. Πάμε να πέσει πουτσα. Ας ξεκινήσει το ματσάκι εδώ πέρα. Αντιαθλητικό. Επειδή έχει Ολυμπιακό, η διαιτησία στο σημερινό μας δεν θα είναι σωστή στο FIFA. Ναι, να ξέρετε. Αλλά τα big goal of sight 3 μέτρα. Okay. Πάρε και ένα κύπελο. Και εδώ τώρα γιατί θα είναι κίτρινη κάρτα. Δεν μπορούμε δυστυχώς να παίξουμε στο ποδόσφαιρο. Αλλά τι να κάνουμε. Πάρτο! Έφαγε όντως κίτρινη βαρέλα, ρε μαλάκα. Στο πρώτο λεπτό μου έβγαλε κίτρινη, ρε μαλάκα ο άλλος. Να, τι επακολουθεί. Τι επακολουθεί, ρε βλάκα. Τι επακολουθεί, ρε βλάκα. Με γλύκο στο τέρμα δεν περνάει τίποτα, ρε βλάκα. Θα κάνει κάτι. Νάτος! Μπίσες βαρ. Ναι. Ναι, ναι, ναι. Πάει την κάρτα σου. Σε μένα, σε σένα έβγαλε ρε βλάκα. Φιγκέιρας. Καλά, αυτό το παιδί άμα δεν φάει κίτρινη σε κάθε μάτι. Αντιγιάρα βλάκα. Ωχ! Τι σε έπαιξα. Καλά. Και δώσε και μια κόκκινη τώρα. Ποιος είναι αυτός ρε μαλάκα, Σισοκό. Σισοκό. Αλής Σισοκό. Παίζει όντως αυτός. Αλλά είναι λίγο χειρότερος. Ωχ! Πελκίνιο! Πελκίνιο. Όχι. Out! Θέλω από κάτω να μου γράψετε τι ομάδα είστε κι εσείς. Άμα είστε ΠΑΟΚ ή Ολυμπιακός ή Παναθηναϊκός ή ΑΕΚ να κάνετε ένα like. Πού τη δίνει ρε φίλε. Ή Ηρακλής. Ή Απόλλων Σμύρνης. Όχι ρε μαλέκα. Βλέπετε ένας κλασικός Ολυμπιακός που κλαίγεται από το πρώτο 15 λεπτό, ξέρω εγώ, για μαλακίες. Δεν μπορείς πλέον να βρεις την υγεία σου ρε φίλε. Περάει στον Ενρίκε. Ο Ενρίκε περνάει στον Μπίσεσβαρ. Ο Μπίσεσβαρ περνάει στον Γκάνιας. Απίστευτο παιχνίδι από τον ΠΑΟΚ εδώ πέρα βλέπουμε. Μια απίστευτη μεταβίβαση για τον Μπίσεσβαρ. Καταλήγει στο Τσακόφ. Και την παίρνει μέσα στην περιοχή. Σουτ, γκολ! 1-0 για τον ΠΑΟΚ από τον Τσακόφ. Το πιστεύω. Απίστευτη ευκαιρία. Απίστευτο γκολ. Απίστευτα πράγματα βλέπουμε σήμερα στο σημερινό μάτς του ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Κόκκινη. Κάνω ρε φίλε. Μην τη δώσεις. Έλα ρε φίλε, τι δίνει. Δεν πειράζει. Όντως. Θα ξεφτυλίσουμε σήμερα τον Ολυμπιακό. Θα ξεφτυλίσουμε σήμερα τον Ολυμπιακό. Μετά θα μου λέει, να βάλουμε ένα άλλο μάτσο ρε, δεν μου αρέσει αυτό. Τώρα ξεφτύλισα τα αδέρφια μου τους Ολυμπιακούς. Δες τι πάσες δίνει ρε. Παιδιά βλέπουμε εδώ πέρα πως θα παίζει κανονικά ο Ολυμπιακός αν δεν είχε 80-20 διαιτησία σε όλο το μάτσο. Αχ. Τώρα με έναν παίκτη εκεί πέρα έχω 5 εδώ, πάει τέλειος ρε βλάκα. Πού πας. Λίτσι πάει να βάλει ρε, ο απελπισμένος. Ο απελπισμένος. Ο απελπισμένος ρε φίλε. Α καλά, δείτε πως παίζουνε ρε. Α καλά. Μπίσες βαρ. Γίνεται επικίνδυνος. Έλα ρε, σε βλέπω λίγο υποτονικό, τι συμβαίνει, μήπως δεν σ' αρέσει η ροή. Δεν είμαι Γκαρσία, είπες. Αχ, ρε πούστη. Ανέβαζε τέτοια γκολ, δεν θα το έχουν αυτή τη στιγμή. Ένας ζορισμένος γάβρος, παιδιά. Στο σημερινό βίντεο γίνεται για να αποδείξουμε ότι όλοι οι γάβροι είναι ζορισμένοι και στο FIFA. Έλα, εντάξει, δεν πειράζει. Μπέσατε. Έπρεπε να παίξουμε ένα μάτι που είναι σημαντικό. Εντάξει, όχι, δεν πειράζει, ρε. Εντάξει, δεν πειράζει. Έλα. Ρε, μήπως είναι επειδή παίζουμε στην έδρα μου. Ρε, μήπως είναι επειδή παίζουμε στην έδρα μου. Ρε, πες μου, άμα σε πειράζει η έδρα μου, το αλλάξουμε. Θες να το αλλάξουμε. Πρέπει να βάλουμε μισούς. Τελικό κυπέλλου. Στο Βόλο το κάνουμε. Νάτος ο Πέλκας. Θέλει να αποδείξει την αξία τώρα. Αχ, Πέλκα δεν πειράζει, αδερφέ. Ε, εκεί. Κεφαλιά, όχι. Καμπιάθο. Έλα ρε μανάκα. Όπου κάνω ό,τι να είναι. Προσπαθώ να κάνω ό,τι είναι για να χάσω. Ακούστε τι λέει, παιδιά, ακούστε. Δοκουμέντα παίρνουν Ολυμπιακό, ρε. Καλά, καλά. Αρτατό. Καλά. Γκολ! Έτσι μαμάει ο Πυρίας. Offside standard, θα το δούμε τώρα. Ναι ρε. Offside standard. Έλα ρε. Για να βάλε replay. Αφού το άφησες. Βάλε replay. Εσύ το πατάς. Δεν θέλω. Βάλε replay. Δεν θέλω. Ζορίστηκε λίγο. Με 10 παίχτες τον κάνω πλάκα μες στην έδρα. Θα κάνει πλάκα λίγο. Μέσα στη τούμπα. Που τον παίζω μονότερμα. Δεν ακούγεται καν το γήπεδο. Τίποτα. Ποια? Πού τη δίνει ρε φίλε. Έλα. Έλα. Τι κάνει ρε. Δύο.
Τώρα στην αντεπίθεση, ξέρεις τι γίνεται. Στην αντεπίθεση. Παπ, ου. Δεν το περίμενες αυτό, ε. Κάνει αλήθεια. Πώς το περίμενες. Αυτό το περίμενες όμως. Αλλά εσύ το περίμενες. Όπα, φάουλ. Ημίχρονο. Δεν έχει ήχο, ρε. Και τον είσαι. Και τον έχω κατοχή, τον έχω και φάσεις. Τι με 6-6 μας στις τελικές, ρε, μαλάκα. Και η κατοχή είναι 40. Με 10 παίχτες, ρε, φίλε. Εντάξει. Ένα τυχερό γκολ μου βάλε και χάρηκε τώρα κιόλας. Έλα, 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 εύκολα. Εύκολα εκεί στο γλύκο, παπ. Προωθημένη στον Μπίσεσβαρ, ο Μπίσεσβαρ περνάει 4 παίκτες. Ο Αλή δεν μπορεί να γυρίσει. Σακχόφ. Αχ, δεν ήταν καλή περεπάσα, δεν πήγε πολύ καλά. Δεν πειράζει όμως. All my friends are dead, push me to the edge. Παπ, παπ, πού πάει. Πού πάει, καμπιάσω! Αχ, τι χαλά! Όταν βάζεις παίκτες που είναι 40 χρόνια μέσα στο γήπεδο. Αυτά τα εφτράπελα γίνονται. 40 εκατοστά είναι η σωλή του βασικά. Α, οκ, για πες. Φαλάκρα από τον Μπράζες. Ενρίκε. Ενρίκε, λες. Μπίσεσβαρ. Οπ! Τσιμιρότ! Κόρνερ, το πήραμε επάξια εδώ τότε. Κόκκινο, τι κίνδυνο. Δίνει κίτρινο. Σε μένα. Μπράβο. Και δίνει κίτρινο. Έτσι, μπράβο. And the offender's going to get a yellow card. Yeah, I wonder whether he thought he got away with that because the play was allowed to go on. But no, offside. Annoyed. The offside, man. Κλέμε, κλέμε με τους Ολυμπιακούς, κλέμε. Τι έκανε ο άλλος. Τελικά όντως πες να λέει. Τι έδωσε. Offside. Αφού την ακούμπησε η πρώτα σύρμα, αλλά. Φάουλ ήταν τότε, φίλε. Α, καλά. Πάρ' την ώρα, μόνο να κομίσω. Τι κάνει. Πέρα θα πας 37. Και έχεις 13 παίχτες. Έχω 7 έχω. Φαλ. Άντε ρε φαλ. Ωπ, να την αντεπίθεση. Να την αντεπίθεση. Τώρα που θα πάει. Πού πάει. Παπ. Όχι. All my friends are dead. Push me to the edge. Εύκολο. Με τα δύο. Ω, καλά με σκότω. Τι κάνει ρε μαλάκα. Ήταν πεντακάθαρο. Πάνω στο πόδι έπεσε το σκότω στον άνθρωπο. Νομίζω ήταν πεντακάθαρο, φίλε. Ο διαιτητής, μπράβο του πραγματικά. Σε μια δύσκολη φάση πήρε τη σωστή απόφαση. Οκ. Οκ. Εκεί, Ενρίκε, δεν του σταματάει τίποτα. Το βλέπουμε ξεκάθαρα μπροστά μας. Παπ, μπήσε μόνο. Μόνο θεός μπορεί να το κάνει. Σακόφ στον Κάνια. Κάνια πατάει υπεροχή. Στον Μπίσεσβαρ, Μπίσεσβαρ σουτ! Όχι! Απίστευτη ευκαιρία! Τσιμίροτ, σουτ! Γκολ! Απίστευτος! Κι όμως αληθινός! Τσιμίροτ μεγάλος παίκτης στο 69! Απίστευτος! Απίστευτος! Και τα μάτια μου! Απίστευτος ο Τσιμίροτ! Από τους μεγαλύτερους παίκτες που έχουν περάσει από την ελληνική λιγκ. Γνωστή και ως Super League. Εντάξει, δεν πειράζει, Μιχάλη. Μιχάλη, τουλάχιστον θα πάρεις follow που μου λέει στο Instagram. Σκέψτε θετικό. Πάμε εκεί εύκολα. Σακχόφ βγάζει ξανά στον Μάτος. Ο Μάτος τρέχει γιατί αυτό ξέρει να κάνει. Ο Μάτος περνάει έναν παίκτη, περνάει δύο παίκτες. Oh. Βγάζει την προθυμένη του στον Κάνια, ο οποίος δεν την προλαβαίνει όμως. Αλλά δεν τον νοιάζει κιόλας. Στον Μπούτσο του 2-1 νικάει. Όχι ρε. Έλα. Έλα. Το έκανε. Μαλάκα, τι είχε πιάσει ο γλύκος. Τι είχε πιάσει αυτή η κουφάλα. Γιατί κάνεις pause. Θες να βγάλω το γλύκο. Ωραία λοιπόν. Δεν κάνεις βλακία. Όχι, θα το βγάλω, ρε. Δεν δέχομαι τέτοια πράγματα. Όχι, εγώ το βγάζω. Και βάζω και πρίγκοβιτς αντί για. Γιατί έχει τον Κάνιες μπροστά. Γιατί έχει τον Κάνιες. Μαλάκα, έπεσα με Κάνια Striker, νιώθεις. Σωστό. Και σε νικάω με Κάνια Striker. Περίμενε. Αυτό, αυτό δεν είναι. Έχω κέντρο τώρα, ρε. Με Κάνια Striker έχεις φάει πούτσα. Χρειάζεται να σου πω κάτι παραπάνω. Όταν παίζω με Κάνια Striker και δεν το έχω παρατηρήσει εδώ και 80 λεπτά. Κάτσε τώρα γιατί έχω σκαλός και δεν μπορώ να κάνω αλλαγές. Πάμε! Έλα, νεκρέ! Πάμε! Σαν διψασμένα μπουλιά μέχρι τον Γουαντάναμπο. Ρε, τι άμυνα! Δημήτρη Πέλκα, γάμα του. Εντάξει, ο Ενρίκε τώρα ξέρει τι κάνει, τα κλασικά του. Σταμάτα να κλαίγεσαι, σε παρακαλώ πολύ. Του κάνω να φάουν να γίνουν αλλαγές με αυτό που έχει κίνδυνο. Το τόλμησα. Και δεν θα πάρει κόκκινη γιατί δεν ήταν ο τελευταίος παίκτης. Αλλά θα πάρει γιατί είχε τελευταίο.
Είδες, εγώ παίζω δίκαιο. 10-10 φίλε, επίτηδες το κάνεις. Επίτηδες τα κάνεις, για να έρθω μας στα ίσια. Όχι, όντως επίτηδες έκανα. Στα ίσια έτσι τα έρθω. Με κεφαλιά. Επίτηδες το έκανα για να έρθω. Πω, πω, χάσει τα πάντα. Τώρα, μπίσες το αρπάει. Από φλακίες. Κάνια στην επίτηση ακόμα. Κάνει. Αυτό κάνει στον έβαλα, ρε μάλα. Τι έβαλα πριν γιουμί. Τι λέει, ρε μάλα. Τι κάνουν, ρε μάλα. Τι ακόμα κάνει striker, ρε μάλα. Δεν μου πέρασαν τις αλλαγές. Ρε, μήπως δεν πέρασαν τις αλλαγές, ρε μάλα. Τι γίνεται, ρε. Μήπως δεν πέρασαν τις αλλαγές, τώρα γίνεται. Γιατί έχω το κάνει striker ακόμα εγώ. Καλά, μίκλες. Μαλάκα δεν πέρασε την αλλαγή, εντάξει. Χωρίς αλλαγές, με 10 παίκτες. Γάμισε με. Μη σα βάρει την επίθεση. Και απλά το καρφώνει αυτό που ξέρει να κάνει. 3-1. Δεν θέλουμε να χάσει από τον Πάοκ, φίλε. Είναι κρίμα. Σήμερα μαθαίνουμε πώς θα πρέπει να λήγουν τα μάτς κανονικά. Με 10 παίκτες το σφυρίξαμε πάλι. Γιατί άλλοι πριν για 11 παίκτες, τώρα με 10 παίκτες πάλι σφυρίζουν. Τώρα τι θα γίνει, δεν ξέρω. Πάμε για το 4-1 λοιπόν. Όχι ρε φίλε, 4 γκολ τώρα. Και με 9 παίκτες Ολυμπιακός. Δεν αξίζω για 4 γκολ. Δεν αξίζει τώρα αυτό το πράγμα. Εντάξει, δεν πειράζει. Μην το πάνω δεξιά. Μην στεναχωριές. Πάνω δεξιά. Οκ. Πάνω δεξιά φίλε. Πάνω δεξιά. Μην μας ακούσουν, ναι. Δεν αντέχω. Και κάπως έτσι λοιπόν έχουμε 4 γκολ στον Ολυμπιακό. Εντάξει, δεν είναι δύσκολο, είναι κάτι που θα πρέπει να γίνεται σε κάθε μάτι σε real life, ας πούμε. Oh. Αλλά πάντα ιδιαίτερα. Στο μεταξύ, την προηγούμενη εβδομάδα σπίτι μου τον είχε ακουμπήσει κανονικότατα. Τι? Τώρα... Δεν σε νίξα στα πρώτα μάτια, μετά με νίξα στο τελευταίο. Δύο μάτια παίξαμε, ρε βλάκα. Σε νίξα στο ένα και με νίξα στο άλλο. Τώρα τι σημασία έχει. Τώρα τι, πα και λε και πάρει στο κοινό μου προπαγάνδε, μα λέγανε να νομίζω. Προπαγάνδε τώρα, εντάξει, εδώ σου λε ότι παίζει καλό FIFA. 4-1. Πάμε να φύγουμε. Ήσουν πολύ καλός αντίπαλος. Εντάξει, τη διαιτησία πιστεύω την ίδια. δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Εντάξει λοιπόν. Εντάξει λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις 8 τελικές που προσπάθησε να μου κάνεις τέρμα, εγώ έχω ξανά 12. Για τις 5 που ήταν στην 50-50 κατοχή μόνο, και σε μόνο από το 10 με... μόνο κατοχή ρε μαλακά είχες. Και πάλι δεν την είχες δηλαδή, εντάξει πάλι. Τι έχασα εκεί πέρα ρε φρέ. 5 φάση τώρα. Έλα, μη στεναχωριές. Ήταν ένα καλό μάτς. Ήταν ένα καλό μάτς. Είναι πολύ καλό το μάτι. Ευχαριστώ πολύ που συμμετείχε στο βίντεο μαζί μας. Μην ξεχνάτε, κορίτσια πάνω από 16 που μένετε κοντά στην περιοχή της Θεσσαλονίκης. Όχι, και Αθήνα θέλουμε. Παντού, παντού. Και παντού. Αυτά. Τα λέμε. Γεια σας, παιδιά μου. Τα λέγαμε.